Η μέθοδος βασίζεται στην τεχνολογία μικρορευμάτων και εφαρμόζεται σε όλες τις περιπτώσεις πόνων στη μέση, σε οσφιαλγία, σε φοινικό σύνδρομο, ρευματισμούς, σε περιπτώσεις αρθρίτιδος, τενοντίτιδος και γενικότερα σε τραυματικές κακώσεις ή θλάσσεις. Το θεραπευτικό έμπλαστρο μπαταρίας MCT για τη μείωση του πόνου λειτουργεί μέσω δύο αυτοκόλλητων ηλεκτροδίων που καλωδιώνονται μεταξύ τους με την μικρομπαταρία chip και προκαλούν την έκρηση ενδορφινών στην περιοχή του πόνου, αύξηση της αιμάτωσης τοπικά και μείωση του ειδήματος και του σπασμού. Έτσι συμβάλλουν στην ενίσχυση του φυσικού μηχανισμού ίασης και αντιφλεγμονώδους δράσης. Το προϊόν, εγκεκριμένο από τον Αμερικανικό Οργανισμό Φαρμάκων και τον αντίστοιχο ελληνικό οργανισμό Εκεβίλ, δεν έχει καμία παρενέργεια κατά την εφαρμογή του και υποστηρίζεται από ενήμερους γιατρούς και επαγγελματίες της υγείας για την ταχεία αντιφλεγμονώδη και παυσίπονη δράση σύλληψης φαρμάκων. Η τεχνολογία μικρορευμάτων που χρησιμοποιεί η μέθοδος αυτή αποτελεί οικονομική και δραστική λύση στην γρήγορη αντιμετώπιση πόνου και φλεγμονής, ιδιαίτερα σε ασθενείς όπου αντεδείκνυται η χρήση φαρμάκων όπως είναι η υπερτασική ή η ελκοπαθής ή σε όσους τα φάρμακα είναι αναποτελεσματικά.